δευτερόλεπτα. Δύσκολη προσπάθεια, πάρ' το μέσα. Πάει μέχρι μέσα, έχει την ευκαιρία να αποφασίζει ακόμα και στον αέρα. Σκάουσκας καλέσει την επαφή, θα επιδιώξει το φάουλ με δεύτερη προσπάθεια. Θα σκοράρει για το 41 στα κεφάλι του παιχνιδιού. 2 και 13 πριν από το τέλος της πρώτης περίοδου. Περάσει το Βούγιαννη στο παρκέ. Σκάουσκας για 3, τιμωρεί τη ζώνη. Ο Διαμαντίδης περνάει έξω αλλά άστοχα για να αντικαταστήσει τον τραυματία τότε Πλάνινης. Σκάουσκας κλέβει, θα προτιμήσει. Ας μου επιτραπεί έκφραση και λίγο εγωιστικά να καρφώσει. Τελείως και μόνος του. Ο Χατζιβρέτας περίμενε αλλά αλτρουιστικά. Ο Κέννιντι Βίνστον αστόχησε, έχει 38% δίποτα, 38% τρίποτα πανιόνες. Έχουν πέσει πολύ τα ποσοστά του. Η λόμπα στο Σκάουσκας πρώτου Ντόιτσιν δεν έχει πρόβλημα. Σκάουσκας με αντίπαλο τον Περπέρονου να είναι ενδιαφέρον μαρκάρισμα. Σκάουσκας μέσα. 11-7 και το μικρόφωνο στον Αποστόλη Τριανταφύλλου. Αυτό που ζητάει ο Λούκα Παπαδόπουλος από τους παίκτες του, πάνω αυτά που ζητάει είναι δύο. Αν είτε για να του πάρει το φάουλ, είτε να συνεχίσει το παιχνίδι. Λεωνίδα. Να μην σουτάρουν τόσα πολλά τρίποτα. Ναι. Εντάξει, αλλά άρχισε να μαρτωφίσει σήμα. Και άρχισε να πάει παίκτης πάνω στο Σκάουσκας που βάζει ένα μεγάλο τρίποντο για το συν 8 του Παναθηναϊκού. Έβαλε τους 6 τελευταίους πόσους παίκτες. 6 για το 59-46. Ξέρεις τι, από τη στιγμή που είχε αυτό το μίσμα, τώρα το έχει με το ΜΕΤ. Δεν έβαλε και μια ζώνη, μια μορφή να δούμε. Είναι η δεύτερη φορά που το κάνει ο Παναθηναϊκός και μάλιστα αυτό είναι buzzer beater. Είναι κλασική περίπτωση γιατί στο πρώτο ημίχρονο σούταρε και ο Χαρίσης. Εδώ είναι the buzzer που λένε οι Αμερικανοί πάνω στο κέρμα, στην κόρνα. 62-46, υπογραφή εκτέλεση. Ραμούνας Σκάουσκας. Ο Παναθηναϊκός εκποψεύει διαφορά στο 16. Υπάρχει παρεξήγηση μεταξύ μας κατανόησης. Σκάουσκας. Εκεί το μισμάτς είναι ακόμα μεγαλύτερο και εδώ πια. Δεν είναι δυνατόν, γίνεται ένα ρίγμα. 59-42. Συνεχή ρήγματα, αυτά τα οποία προκαλεί δηλαδή. Παναθηναϊκός είναι 13 πόντους μπροστά. Βασιλόπουλος, Μπουρούσης. Η άμυνα φοβερή. Σκάουσκας, εκεί μοιάζει ανίκητος ο Λιθουανός. Και αφού, διότι και για τον Διαμαντίδη το επιθετικό φάουλ προηγουμένως πάνω στον Μαγκάριο. 41-42. Σισκάουσκας, η απάντηση στο δίποντο του συμπατριώτη του, ένα τρίποντο από το Σίσκα για... Και ο Δημήτρης έχει δίκιο. Καλά τα πάω σήμερα, 2 στα 2 θα ζητούμε. Λοιπόν, τρέχει ο Διαμαντίδης, προλαβαίνει εκπληκτική πάσα, θα την ξαναδούμε Αντριακούτη, Βούγιαννης, Σκάουσκας. Χειροκροτήματα, υπόκληση και συγχαρητήρια. Κοιτάξτε εδώ ο Διαμαντίδης, κοιτάξτε. Έχει το απόλυτο κοντρόλ, κάνει το μαγικό Harlem Globetrotters. Βούγιαννης, Σκάουσκας. Τι είδαμε κύριε Πολύ. Λεπτά πριν από το τέλος. Πετσίροβιτς με τον Άκερ. Διακός Πέκας στο Βασιλόπουλο έχει με 4 φάουλ στον Ξανίτη και Ζίζιτς. Απ' την άλλη πλευρά ο Παναθηναϊκός έχει παίκτες με 3 φάουλ, δεν έχει με 4. Πετσίροβιτς, Διαμαντίδης, Σισκάουσκας μπροστά στο Πεν. 80-73. Άρχισε να πλησιάζει. Ο Σισκάουσκας δεν ήταν εύστοχος, αλλά στην πιο κρίσιμη στιγμή